3 Δευτέρου του 2012, πρακτορείο Αργολίδα Online. Περιμένετε να δείτε ένα θέαμα το οποίο δεν το συναντάτε πουθενά. Θα δείτε κάτι που μας εκπροσωπεύει στον πρακτορείο. Εδώ ο κύριος ο Ψιμούλης είναι ο κύριος μεταφορέας τέτοιων εμπορευμάτων. Αν μπορεί να λέγεται εμπόρευμα αυτό. Αυτό που βλέπετε είναι ένα γαϊδουράκι. Μη μιλάς έτσι για το βίντεο αυτό, θα ανεβεί στο YouTube. Νικολάκη, βλέπω πολλές ομοιότητες ρε φίλε. Έχεις καμία σχέση με τον Γαϊδαρό? Είναι ήσυχο, το έχουν δέσει εκεί στο πλάι. Μην είναι άγριος και σου ρίξα μια κλωτσιά ρε. Όχι, όχι, είναι πολύ ήσυχο από ό,τι βλέπω. Λοιπόν, η ανέχεια, η φτώχεια μας έχει αναγκάσει να κουβαλάμε μέχρι και γαϊδούρια. Χαίρετε, πού είναι τα τιμολογιά σου ρε? Σου βάλει μια σφραγίδα παραλαβής. Μανώ! Τα βλέπεις? Να, για απέναντι φαίνεται και το Αργολίδα Online, φαίνεται η ταμπέλα μας. Καλά είμαστε άπεκτοι ρε πούστη. Αυτό δεν το έχει καταφέρει κανείς. Πώς σε λένε εσένα ρε? Καημένε. Όπως και να παίρνεγες εκεί που πας, θα περάσεις χειρότερα. Έχεις καταλάβει ότι πας στο Λιγουριό? Πού να σταυτείς σου έτσι? Το έχεις πιάσει το νόημα, γι' αυτό μου είσαι θλιμμένο. Δεν πειράζει αγόρι μου. Κουράγιο, κουράγιο.